Λοιπόν, παιδιά, το έβγαλα, με κούρασε λίγο. Αυτό είναι το σύστημα μου. Να δούμε. Ωραία, ευτυχώς δεν έσπασε ο φάρος. Εδώ έχουμε διάφορα προστατευτικά. Για το γυαλοκαθαριστήρα. Κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι το διοστήριο. Όχι. Το υδραυλικό του. Όχι και μπαταρία μέσα. Τέλεια. Τέλεια. Τα συστήματά του, η αντλία, όλα είναι πολύ προσεγμένα. Πολύ ωραία. Τα πάντα είναι μεταλλικά. Λοιπόν, για να δούμε πώς λειτουργεί τώρα.